Τα πρωτεία στα τροχαία δυστυχήματα εξακολουθεί να κρατάει η Κρήτη, με δεκάδες κυρίως νέους ανθρώπους να χάνονται κάθε χρόνο στην άσφαλτο. Την ίδια ώρα στα Χανιά, από τις 10 μέχρι και τις 16 Νοεμβρίου, οργανώνεται εβδομάδα αφιερωμένη στην πρόληψη τροχαίων και στην Παγκόσμια ημέρα μνήμης του ΟΗΕ, σε μια προσπάθεια ευαισθητοποίησης των πολιτών πάνω στη μάστιγα των τροχαίων δυστυχημάτων. Συμμετέχουμε! Συμμετέχω. Συμμετέχω! Συμμετέχω! Συμμετέχουμε! Συμμετέχω. Συμμετέχω! Συμμετέχω! Πες άλλα, συμμετέχω. Συμμετέχουμε! Με σύνθημα αγωνίζομαι για την οδική ασφάλεια και στόχο την ευαισθητοποίηση των μικρών αλλά και των μεγαλύτερων χρηστών των οδικών δικτύων, προκειμένου να μειωθούν τα τροχαία ατυχήματα και δυστυχήματα, ο Σύλλογος Αρρωγής και Αλληλεγγύης Οικογενειών Θυμάτων Τροχαίων Δυστυχημάτων Περιφέρειας Κρήτης, ο Άγιος Χριστόφορος, διοργανώνει το δεύτερο διευρωπαϊκό διεθνικό διαγωνισμό πολυμέσων για μαθητές και σπουδαστές. Ο νομός Χανίων, ως γνωστό, είναι ο πρώτος νομός σχεδόν στην Ελλάδα με τα περισσότερα τροχαία δυστυχήματα και ατυχήματα. Με βάση αυτό, ο Σύλλογός μας απεφάσισε και με την στήριξη, υποστήριξη και αιγίδα όλων των φορέων του νομού, διοργανώνουμε ένα ξεσηκωμό στην Κρήτη. Ένα ξεσηκωμό γενικό. Μια κινητοποίηση για να γνωρίσουμε στα παιδιά μας, στον καθένα οδηγό χρήστη των δρόμων, τους κινδύνους που έχει η οδική συμπεριφορά μας. Ξεσηκωνόμαστε στα Χανιά, μήπως και γλιτώσουμε μία ανθρώπινη ζωή. Στις δράσεις του Συλλόγου συμμετέχει και η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Χανίων, καθώς είναι αρκετοί οι φορείς που τα θύματα των τροχαίων ατυχημάτων είναι νεαροί μαθητές. Η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Χανίων συμμετέχει με σημαντικές δράσεις αφιερωμένες στην πρόληψη των τροχαίων ατυχημάτων. Είναι θλιβερό και θέλουμε να σταματήσει πλέον ο ρυθμός αυτός της αύξησης των τροχαίων ατυχημάτων. Γνωρίζουμε όλοι ότι σημαντικός αριθμός πρόκειται για σημαντικό αριθμό μαθητών, κυρίως των σχολείων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Θέλουμε να σταματήσουμε να βλέπουμε λουλούδια σε κενά θρανία και θέλουμε να βλέπουμε δραστηριότητες δυναμικές για την πρόληψη των τροχαίων ατυχημάτων. Ο νομός Χανίων βρίσκεται στις πρώτες θέσεις πανελλαδικά αναφορικά με τα τροχαία δυστυχήματα και ατυχήματα και η συμμετοχή όλων των φορέων για την πρόληψή τους είναι αναγκαία. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για την Περιφερειακή Ενότητα Χανίων που συμμετέχει στην εβδομάδα πρόληψης που είναι αφιερωμένη για τα τροχαία ατυχήματα. Είναι μια σειρά δράσεων που θα διαρκέσουν από τις 10 μέχρι τις 16 Νοεμβρίου, που φυσικά η Περιφερειακή Ενότητα Χανίων δεν θα μπορούσε να απέχει από την διοργάνωση αυτή. Ούτως ώστε να ευαισθητοποιηθούν τα παιδιά πάνω στο θέμα των τροχαίων ατυχημάτων, γιατί ύστερα από τις μελέτες που έχουν γίνει και τα στατιστικά δεδομένα προκύπτει ότι ο νομός μας είναι πρώτος σε αυτά τα κρούσματα. Ο Δήμος Πλατανιά για άλλη μια φορά είναι συνδιοργανωτής μαζί με την Περιφέρεια και άλλους φορείς στη Εβδομάδα Τροχαίων Ατυχημάτων. Με δράσεις που θα γίνουν στα σχολεία του Δήμου μας.